Τελειωμένε. Μόλις έχουμε προσφέρει 50 ευρώ. Κάτσε εκεί. Έλα ρε. Αλλά δεν τελείωνε. Όλο. Αλλά είναι πολύ ξεφτυλισμένο. Χαμένο, κοίτα το πως είναι. Τώρα πω μαλάκα, είναι πολύ σύγχαμα. Εσύ το είπες ότι για 50 ευρώ την τρως. Να φάω το τζίρο. Όχι, το τζίρο φας. Τι τζίρο κάνει? Όχι, δεν το τρώω, είναι πολύ συχαμένο. Είσαι ξεφτύλας. Κότας. Είσαι κότας. Έλα εδώ, δείξε τι. Εμείς το ξέρουμε, γι' αυτό λέγαμε όχι. Κοίτα εδώ πως είναι σε μια κατάσταση. Εγώ είπα ότι ο ήλιος το έχει λιώσει. Αυτό το λέμε τόση ώρα. Πάει ένας, δύο. Είναι κότα ο φίλος μας, κοτάρα. Κο. Εμείς γι' αυτό λέγαμε όχι, επειδή είναι έτσι. Πάμε 60 ευρώ. Εγώ δεν το είχα δει ότι είναι σε αυτό. Δεν φαντάζεσαι τον ίδιο. Να τα λεφτά πάνω τα είχαμε βγάλει. Να τα λεφτά πάνω ήταν.